Γεια σας και πάλι, εδώ από τις εξοχές. Σε συνέχεια του βίντεο που κάναμε για τον εγκέφαλο και τον ένα στόχο που χρειάζεται για να μπορέσει να λειτουργήσει, πάμε στο επόμενο βήμα που λέει ότι ο εγκέφαλος είναι ένα όργανο πλήρη σκοπού. Δηλαδή ότι τον ενδιαφέρει πάρα πολύ το γιατί των πραγμάτων. Πρώτα είναι το γιατί και το τι και μετά είναι το πώς. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει πρακτικά για τις δασκαλίες, πώς αυτό μεταφράζεται ουσιαστικά? Αυτό σημαίνει ότι όταν ξεκινάω να κάνω το μάθημά μου, λέω στα παιδιά τι είναι αυτό που θα κάνουμε σήμερα. Δεν χρειάζεται να είναι έκπληξη. Δηλαδή, σήμερα, παιδιά, θα μάθουμε αυτό και αυτό. Στο τέλος της ημέρας θα ξέρετε αυτό, ή στο τέλος της ώρας θα ξέρετε αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, αυτό που βοηθάει απίστευτα και δίνει το γιατί είναι η νοηματοδότηση του σκοπού. Γιατί κάνω τα πράγματα. Δηλαδή, γράφω ένα αυθεντικό κείμενο για να το στείλω, ένα επίσημο κείμενο, για να το στείλω κάπου επίσημα. Δίνω αυθεντικότητα δηλαδή σε αυτό που κάνω, δίνω σκοπό. Εδώ είναι που κολλάει και η μέθοδος project και άλλες τέτοιες αντίστοιχες μέθοδοι, γιατί ουσιαστικά είναι η κορονίδα των μεθόδων που νοηματοδοτεί τα γιατί μας. Γιατί κάνουμε αυτό? Για να πετύχουμε αυτό. Γιατί κάνουμε αυτό? Για να πετύχουμε το άλλο. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ τον εγκέφαλο. Και φυσικά αυτό που γίνεται πολύ συχνά είναι και η ατζέντα της τάξης. Ασχέτως αν έχεις παιδιά μαθησιακές δυσκολίες ή όχι, το να έχεις την ατζέντα της τάξης στον πίνακα, δηλαδή τι θα κάνουμε σήμερα, βοηθάει πάρα πολύ ακριβώς για να μπορέσει ο εγκέφαλος να οργανώσει σιγά σιγά την πληροφορία. Οπότε αυτά τα τρία πράγματα είναι ουσιαστικά πολύ απλές εφαρμογές ακριβώς του γεγονότος ότι ο εγκέφαλος χρειάζεται οπωσδήποτε ένα σκοπό. Αν σας αρέσουν αυτά τα βίντεο, ακολουθήστε με και υποστηρίξτε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.